αντικείμενο για να γίνω σκυλί? Ρε, πώς το παίρνω το αντικείμενο? Ρε! Ρε παιδιά, πώς το παίρνουμε το αντικείμενο? Παιδιά, σας μιλάω. Έλα, τώρα σου πω, τώρα σου πω. Βγάζω να σου πάρει αυτή. Παιδιά, θα το βγάλει. Μισό λεπτό. Παιδιά, αλήθεια τέρα. Παιδιά, πάτα το βγάλει. Συγγνώμη. Ναι, κύριε, μπορείτε να το βγάλετε, σας παρακαλώ, επειδή άμα δεν το βάλετε, καλά να πάθει. Πάρ' το και ας σου δώσω άλλο ένα, καλά. Έλα, βγάλ' το. Σου πάρει ευχής, τόσο δύσκολο είναι να το βγάλεις. Το. Παιδιά, δυστυχώς θα το φάμε. Παιδιά! Τι είναι αυτό? Oh, I see. What the fuck? Τι είναι αυτό? Γιατί What is this? I'm a goddamn rabbit? Παιδιά, γεια σας, είμαι κουνελάκι, γεια σας. I got big teeth. Έγινα κουνελάκι, ευτυχώς. Έγινα κουνέλι. I wanna make Το a lot. κουνέλι. They're from the sheep bunnies. That's it. Oh, now we teach Amanda a thing or two. Really sort out the marriage Το problem. κουνέλι, She's πάει να χέσει, I have κάπου πάει να χέσει. Το κουνέλι. Oh. Παιδιά, σου τι είπε το έχω γίνει κουνέλι και κοιτάει εδώ το κουνέλι μου. Για κοιτάξτε το κουνέλι, τώρα πάω τους άλλους να του κλέψω το αμάξι. Για λίγο να τους σχέσω κανένα. Έτσι παιδιά. Άλλος δρόμος είναι εκεί, πώς θα πάω εκεί? Τρέχουμε. Βλέπετε, το κουνέλι έρχεται να σας καταστρέψει. Τι? Όχι. Το κουνέλι έρχεται να σας καταστρέψει. Ρε παιδιά τώρα. Πώς έτσι να γίνει άνθρωπος? Πώς έτσι να γίνει άνθρωπος? Παιδιά, κάποιος μου λέει.
Go. Mama, дай-ка на.